Καταρχάς θα ανοίξουμε την καρδιά μας. Να σου καμίσω! Σήμερα θα φτιάξουμε κάτι το οποίο δεν έχει όνομα. Είναι για την ημέρα των ερωτευμένων. Εμείς που δεν έχουμε τίποτα, θα έχουμε αυτό το γλυκό. Ωραία, θα ξεκινήσω με τα μπισκότα, αλλά θα πρέπει να τα σπάσω πρώτα. Αλλά μέχρι να γίνει αυτό, να στήσω λίγο τα Kit Kat για να έχουμε λίγο εικόνα. Δεν υπάρχει κάτι καλύτερο από το Kit Kat. Και ερωτευμένος να είσαι δηλαδή, προτιμάς το Kit Kat. Πάει ένα Kit Kat. Άμα η βάση σου δεν μπει σωστά, τότε όλο θα καταρρεύσει. Αφού έγινε η περίφραξη της σοκολάτας, θα πάμε να σπάσουμε τα μπισκότα μας σιγά σιγά. Ωραία. Παντρεύουμε δύο ειδών μπισκότα για να κερδίσουμε και υφή, να κερδίσουμε και σταθερότητα. Η μυρωδιά του μπισκότου με το λιωμένο βίτρο δεν παίζεται, ρε φίλε. Κοίτα εδώ. Ποίημα. Πάμε ψυγείο. Ναι. Siri, 30 minute timer. 30 minutes, starting now. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε τώρα την κρέμα μας. Ωραία. Οπότε θέλουμε ακόμα τώρα ένα μισαράκι, περιμένουμε να παγώσει το μπισκότο μας, η βάση μας, έτσι ώστε μετά να μπορούμε να ρίξουμε το πρώτο κομμάτι της κρέμας και μετά θα μπορούμε να δώσουμε... προχωράμε εδώ, στο επόμενο κομμάτι. Λοιπόν, εδώ βάζουμε λίγο ζάχαρη άχνη στο μείγμα μας. Βανίλια. Λοιπόν, αγόρια όμορφα. Τώρα χτυπάμε εδώ. Με σκελεμπούλ. Eyes on me. Τώρα θα ενώσουμε τις δυο μας κρέμες. Δηλαδή, την κρέμα που χτυπήσαμε off camera για να το ενοποιήσουμε όλο μαζί. Αμή. Siri! Καθαρά είναι τα χέρια μου. Έλα ρε μαλάκα. Έχεις φάει πολύ χειρότερα. Έλα να ακούσεις. Θα ρίξουμε τη μισή κρέμα μέσα να την απλώσουμε και την άλλη μισή θα τη ρίξουμε να την ανακατέψουμε με τις μερέντες μας για να βγει έτσι ένα special σκηνικό. Πω μαλάκα, είναι μες στην κάδο αυτό που γίνεται τώρα. Έλα μόνο, εδώ μεταξύ μας είμαστε. Η μισή νοστιμιά είναι το κοπάνι, μωρέ. Λοιπόν, αφού του στρώσαμε το πρώτο κομμάτι της κρέμας μας, είμαστε έτοιμοι για ψυγείο για 30 λεπτάκια. Και τώρα με το γλυμμένο κουτάλι, θα ανακατέψουμε τις μερέντες. One eternity later. Έτσι θα είσαι όταν φας το γλυκό. Και έχουμε φτάσει στην επιθυμητή υφή και... Έλα φας και εσύ. Έλα φας και εσύ. Two guys, one finger. Λέει ότι έχει φάει καλύτερα. Μήπως με λίγη νουκρέμα να γίνει καλύτερο. Σκέψου, αυτή η κρέμα χωρίς σοκολάτα, είναι ήδη πάνω, με μπισκότο, με KitKat. Και όταν θα πέσει και αυτό, θα αποκαλυφθεί με κουβερτούρα και μετά κουβερτούρα λευκή. Μπράβο. Siri! Λοιπόν, πώς σας φαίνεται εδώ η φάση? Δεν είναι για να το Ναι. Μπαίνουμε για άλλα 30 λεπτά ψυγείο και ερχόμαστε...
Επικάλυψη με τρία ειδών κουβερτούρας. Να σου το σπιτάκι, το σπιτάκι, το σπιτάκι. Κοίτα εδώ πράγμα. Πού να τα δείτε αυτά. Πού να τα δείτε αυτά. Να σου το Λοιπόν. Λοιπόν, είναι κάτι μάγκες να ξέρετε ότι το κάνω πρώτη φορά. Δεν ξέρω, Μάγκη, πρώτη φορά το κάνω. Κι όμως. Απλά. Και συνέχισε. Τι έχω φτιάξει. Αφού έχουμε τελειώσει με την επικάλυψη σοκολάτας και τις φράουλες και την επικάλυψη σοκολάτας, αυτό που χρειάζεται τώρα είναι 10 λεπτάκια ψήξη, 10 λεπτάκια ξεκούραση και μετά θα αποκαλυφθεί όλη η αγάπη. Μείνετε συντονισμένοι. Ήρθε η μεγάλη στιγμή να κόψουμε το γλυκό μας. Έρχεται. Η περίφραξη της καρδιάς μας, η επικάλυψη έχει γίνει... Έχει γίνει. Γίνεται. Θα χυθεί. Θα πάει σε χαράμι να γλυκό, δεν θα φάμε γλυκό. Δεν έχει παγώσει κρέμα τόσο πολύ. Στον π***ο μας τώρα. Πάμε να το κόψουμε. Καταρχάς θα ανοίξουμε την καρδιά μας. Να σου καμίσω. Μωρή πουτάνα. Να το ξανακλείσω. Τη στιγμή που όλοι περιμέναμε. Οκ. Φέρω μια σπάτουλα. Λοιπόν, όπως βλέπετε, θα μπορούσα να πάω και από εδώ έτσι, εδώ. Είναι αδερφέ μου Κατσούλη για σένα. Είναι για σένα, αδερφέ μου Κατσούλη. Έλα. Ένα κουτάλι, έλα να φάμε, Έλα να φάμε, φέρε δύο κουτάλια. Αυτό που βλέπετε εδώ είναι ένα raw footage μιας καρδιάς που όρημα άνοιξε. Υπό άλλες συνθήκες θα έπρεπε να παραμείνει λίγο περισσότερο στην κατάψυξη. Αλλά εμείς, επειδή θέλουμε να σας δείξουμε την πραγματικότητα. Το ρωτάμε, ρε πουτάνα. Ναι. Πάρε εγώ τρώω. Φίλε, είναι σαν πολύ νόστιμο προφιτερόλ. Είναι. Είναι. Κοίτα εδώ. Φράουλα, κρέμες, μπισκότο, Kit Kat. Θα φάτε. Το πόρισμα αυτού του βίντεο και αυτής της προσπάθειας είναι πως καμιά φορά τα πράγματα που βλέπετε μπορεί να είναι λίγο χύμα, μπορεί να είναι λίγο όχι και τόσο όμορφα, αλλά βαθιά μέσα κρύβεται η πραγματική ουσία.